Λοιπόν, 3, είμαστε σε ένα 2, Fiesta 1, WRC 2019 go. στο Pikes Peak και θα δούμε τις οδηγίες του συνοδηγού στην αριθμητική τους μορφή. Υπάρχει και η περιγραφική, θα τη δούμε σε επόμενο βίντεο. Αριθμητική μορφή σημαίνει ότι ο συνοδηγός περιγράφει τις στροφές με αριθμούς ανάλογα με το πόσο πρέπει ο οδηγός να στρίψει το τιμόνι για να τις προσεγγίσει. Ξεκινώντας λοιπόν από το 1 φτάνουμε μέχρι το 6. Τα πιο έμπειρα πληρώματα χρησιμοποιούν και το συν πλην, λίγο πιο πολύ 6, λίγο λιγότερο 6 τέλος πάντων. Οπότε αν είχαμε ένα θεωρητικό διάγραμμα στο τιμόνι, θα λέγαμε ότι με βάση το κέντρο μπορούμε να έχουμε το 6, 5, 4, 3, 2, 1 κλπ. Και ανάλογα με το τι μας λέει ο συνοδηγός για την στροφή που έρχεται, τόσο χρειάζεται να στρίψουμε το τιμόνι. Βλέπετε το κέντρο που κινείται, οπότε το αντιμετωπίζουμε κάπως έτσι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε λίγο στο Pikes Peak, το οποίο ξεκινάει με άσφαλτο, συνεχίζει με χώμα και μετά τελειώνει πάλι με άσφαλτο. Το setup του αυτοκινήτου είναι ασφάλτινο, οπότε αν φτάσουμε μέχρι το χώμα και πάνε όλα καλά, θα δείτε ότι ξεκινάει το πατινάζ και θα εκτιμήσουμε όλοι μαζί έναν εξομοιωτή όπως το Richard Burns Rally του 2005, αν δεν κάνω λάθος, μετά από 20 χρόνια με τέτοιο τεράστιο community. 4 δεξιά, 80. 3 δεξιά, κλείνει 90. 4 δεξιά, 100. 3 αριστερή, 110. 3 αριστερή, κλείνει 100. Εδώ έχουμε μια τριάρα λοιπόν. 3 δεξιά, 80. Μια 3 δεξιά. 4 δεξιά, 60. 3 αριστερή, 5 δεξιά. 3 αριστερή, 5 δεξιά, 100. Λοιπόν, πολύ ωραία. Αφού έχουμε λοιπόν τους αριθμούς, έχουμε και κάποιους αριθμούς που διαβάζει ο συνοδηγός ανάμεσα από τη μία στροφή στην άλλη. 80, 60, 140, 200 κτλ. Είναι τα μέτρα από τη μία στροφή στην άλλη, για να ξέρουμε πόση ευθεία έχουμε διάμεσα και πόσα χιλιόμετρα θα αναπτύξουμε. 5 δεξιά, διαρκείας 70. 3 αριστερή που κλείνει πολύ. 3 δεξιά, διαρκείας 100. 4 αριστερή, μην 60. 3 αριστερή. 3 δεξιά, κλείνει και διαρκείας 140. 3 αριστερή, κλείνει πολύ 110. 4 δεξιά, 40. 4 δεξιά, 180. Λοιπόν, θα ακούσατε κάποια μην στις οδηγίες. Τα μην σημαίνει μην κάνεις μπούκα στην είσοδο της στροφής, δηλαδή μην πας να την κόψεις που λέμε. Μην πατήσεις εδώ γιατί υπάρχει εμπόδιο ή υπάρχει χαντάκι 4 αριστερή, ή υπάρχει 60. οτιδήποτε. Να μην πατήσεις εδώ 2 αριστερά, κλείνει για να κόψεις πολύ. στροφή, γιατί υπάρχει αυτό εδώ το τσιμέντο παράδειγμα. Είναι το αντίστοιχο don't cut που χρησιμοποιούν πολλοί συνοδηγοί στις αγγλικές οδηγίες και πολλοί κόσμος νομίζει ότι don't cut σημαίνει μη κόβεις ταχύτητα και αγοράζουμε μάντρες, οικόπεδα, περιβόλια, γκρεμούς. 3 αριστερή και διαρκείας 350. Διαρκεία σημαίνει ότι μπαίνουμε στη στροφή και δεν βγαίνουμε ποτέ. Πολύ διαρκείας προφανώς 3 αριστερή, κλείνει πολύ. σημαίνει το αντίστοιχο. Υπάρχει το caution, το πρόσεχε. 4 δεξιά, Επειδή εδώ μην μπαίνουμε 90. λοιπόν στο χώμα και τώρα ξεκινάει το πατινάζ που σας έλεγα και πριν. 4 αριστερή, Το 70. αυτοκίνητο είναι μη οδηγήσιμο γιατί το setup του είναι 6 ασφάλτινο. δεξιά, 90. Πρέπει απλά 3 να πεις αριστερή, κλείνει και να βγεις 60. ασφαλής μέχρι το επόμενο κομμάτι 7 ασφάλτης. δεξιά, 80. Λίγο χειρόφρενο, λίγο συμπλέξεις 6 δεξιά, 70. και λίγο στο 3 όσο. αριστερή, μην 140. 5 δεξιά, μην 120. 2 δεξιά, κλείνει 100. Μας βοηθάει αρκετά το χειρόφρενο εδώ. 70.
3 αριστερή διαρκείας, 3 αριστερή 80, 3 δεξιά μην 60, 4 αριστερή κλείνει 60, μπουκέτα δεξιά. Σε επόμενα 140. βίντεο θα δούμε και άλλα είδη οδηγιών μεταξύ των πληρωμάτων. 3 αριστερή μην και Πιο πολλοί επαγγελματίες και στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, νομίζω άπαντες, χρησιμοποιούν το αριθμητικό σύστημα γιατί σου δίνει δεξιά, πολύ 250. μεγαλύτερη λεπτομέρεια στο είδος της στροφής που ακολουθεί και φυσικά τα πολύ έμπειρα πληρώματα. Στα πολύ έμπειρα πληρώματα ο συνοδηγός διαβάζει τον οδηγό τουλάχιστον 3-4 στροφές πριν αυτές έρθει. Δύο δεξιά, κλείνει πολύ, 190. Κλείνει πολύ όπως είδατε, ήταν 2 η οποία έκλεινε και έγινε 1. 4 Χρειάστηκε δηλαδή 90, να αλλάξουμε, 4 να κάνουμε τη μονιά που λέμε 3 δεξιά, μέσα στην 60. στροφή. 4 αριστερή, 100. 4 δεξιά, Το RTR αυτή διαρκείας. τη στιγμή, το Richard Benz Rally, είναι ο πιο hardcore εξομοιωτής δεξιά, rally 100. οδήγησης που υπάρχει. Δεν υπάρχει κάτι πιο δύσκολο που μπορεί κάποιος να πάρει ένα setup, αριστερή, τιμονιέρα, μετάλλια διαρκείας, κλπ. Και να 60. οδηγήσει. Τίποτα πιο δύσκολο. Και η ασφαλτός του, αρκεί φυσικά να σου αρέσει η Τρία rally δεξιά, οδήγηση 50. και όχι η πίστα αριστερή, ή καθαρά η 5 άσφαλτος δεξιά, με κάποιο 100. GT αυτοκίνητο ή οτιδήποτε τέτοιο. Άπειρα mods, Προσοχή, άπειρα μπουκέτα plugins. δεξιά, 100. Κάνεις ό,τι θες, τηλεμετρίες. Η συνοδική όπως βλέπετε και τώρα σε όλες τις γλώσσες. Οι δικές σου σημειώσεις, όπως κάθομαι και φτιάχνω εγώ δικές μου σημειώσεις 4 σαν αριστερή, ειδική όταν με μην, ενδιαφέρει. 3 αριστερή, διαρκείας, 90. Γιατί πάντα θες να ακούς πράγματα τα οποία βολεύουν για το δικό σου στυλ οδήγησης. 5 αριστερή, 4 δεξιά, 100. 4 αριστερή, μην, 4 δεξιά, κλείνει 70. Στενεύει και κράτα Και αριστερά, ξαναμπαίνουμε στην άσφαλτο 110. να κάνουμε ένα γρήγορο κομμάτι πριν 3 ανέβουμε δεξιά, 70. στα πολλά χιλιόμετρα υψόμετρο που είναι το Pike Τα Stick ίσια. και πέσει η απόδοση της τουρμπίνας γιατί το RPR Ένα μπορεί και το αριστερή, υπολογίζει και διαρκείας, αυτό 60. και φυσικά ξεκινήσουν οι φουρκέτες οι οποίες είναι θάνατος. Εδώ λοιπόν είχαμε μία αριστερή που 4 δεν ήταν δεξιά, φουρκέτα διαρκείας, αλλά 130. ταυτόχρονα ήθελε να στρίψουμε πάρα πολύ το τιμόνι. 4 δεξιά, 4 αριστερή, 70. 3 αριστερή, κλείνει 6 αριστερή, Η 3 η οποία κλείνει και έγινε 2 όπως 6 είδατε στην αριστερή. έξοδο. 4 δεξιά, κλείνει 60. 5 δεξιά, διαρκείας. 5 δεξιά, διαρκείας. 4 δεξιά, 90. Μπουκέτα δεξιά, 60. 4 αριστερή, 4 αριστερή, διαρκείας, 90. 4 αριστερή. 3 αριστερή, κλείνει 300. Κόφτα ίσια, 40. 3 δεξιά, 5 δεξιά και τα αριστερή, 120. Σκοτώσαμε έναν άνθρωπο και είμαστε μια χαρά. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται κάτι περισσότερο στο συγκεκριμένο βίντεο. Στο επόμενο θα δούμε τις περιγραφικές οδηγίες του συνοδηγού.